Το δεύτερο είναι η ατομική ευθύνη του δημοσίου υπαλλήλου. Δεν μπορεί να είναι απρόσωπες οι εγκρίσεις ή οι απορρίψεις, πρέπει να έχουν υπογραφεί. Και πρέπει να έχει ευθύνη αυτός που κρίνει. Όσο κρύβεται πίσω από την ανωνυμία, δεν κρίνει καθαρά και δεν κρίνει σε βάθος. Κάτι άλλο. Όλοι, επειδή είναι η μόδα κάθε φορά, λέμε για τη διαφθορά και εσπεύδουμε να ζητούμε έτσι υποδειγματικές τιμωρίες για αυτούς που ασκούν δημόσια αξιώματα. Σωστό. Φοβούμαι όμως ότι από την απόλυτη ατιμωρησία που ήμασταν πριν, έχουμε πάει στην απόλυτη τιμωρητικότητα. Δηλαδή, αποφασίζουμε πολλές φορές και σε επίπεδο πολιτικής και σε επίπεδο δικαιοσύνης και σε επίπεδο κοινωνίας στη βάση της περιραίουσας ατμόσφαιρας. Και αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Και θα σας πω γιατί είναι επικίνδυνο οικονομικά και αναπτυξιακά. Διότι υπολογίζουμε ότι το κόστος των μη αποφάσεων στην Ελλάδα είναι τριπλάσιο από το κόστος των κακών αποφάσεων. Από την ώρα λοιπόν που ασκήθηκε όλο αυτό το κλίμα φοβικότητος στην διοίκηση, από τους υπουργούς μέχρι τους τελευταίους κλητήρες δεν βάζουν υπογραφή. Και όταν ένας δεν βάζει υπογραφή, καταλαβαίνετε εσείς που συμβουλεύετε ιδιωτικές επιχειρήσεις τι σημαίνει αυτό σε απώλεια κεφαλαίου, χρόνου, ωφέλους για την εθνική οικονομία. Άρα εδώ πρέπει δύο πράγματα να φροντίσουμε. Να αποκατασταθεί το αντικειμενικό πνεύμα της δικαιικής ή της διοικητικής κρίσης, να υπάρξει ατομική ευθύνη στην απόφαση και απλούστευση της διαδικασίας, αλλά να μην πάμε από το ένα άκρο στο άλλο, μην πάμε στην τιμωρητικότητα τώρα και σκοτώσουμε πλήρως όλη αυτή την ταχύτητα που χρειάζεται η διοίκηση για να μπορέσει να εξυπηρετήσει μια οικονομία που ψάχνει το βηματισμό της. Αυτό είναι δύσκολο πολιτικά να το υποστηρίξεις. Εγώ το έχω κάνει μια-δυο φορές και βρέθηκα αντιμέτωπος με κριτικές. Γιατί εύκολο άλλος μπορεί να σου πει: πας να συγκαλύψεις. Δεν πας να συγκαλύψεις. Πας να προστατεύσεις δικαιώματα, αλλά αυτό γίνεται δευτερεύον, δυστυχώς, αν σκεφτείς πόσοι άνθρωποι μένουν άνεργοι γιατί κάποιος αρνείται επί μήνες σε μία πολεοδομία, λέω για παράδειγμα, να βάλει την υπογραφή του. Και εδώ βάζω εγώ και ένα άλλο ζήτημα. Πιστοποιεί η πολιτεία τον απόφυτο πολιτικό μηχανικό να κάνει μελέτες και να τις υποβάλει για να κτίσει ο επιχειρηματίας ένα εργοστάσιο, να κτίσει ο ιδιώτης ένα σπίτι κτλ. Και αυτή η μελέτη του ειδικού αξιολογείται από έναν υπάλληλο που είναι απόφυτος ηλικίου. Και αυτό θεωρείται πιστοποίηση. Μα ή εμπιστεύεσαι ως πολιτεία ή δεν εμπιστεύεσαι. Αφού το πιστοποίησες ως μηχανικό, πέρασε το απόλυτα την αστική, την ποινική και τη διοικητική ευθύνη. Και άσκησέ του μετά έλεγχο. Δεν χρειάζεται αδειοδότηση. Λέω εγώ ένα σύστημα, τώρα είναι μια πρόταση αυτό. Άσκησέ του δειγματοληπτικό έλεγχο. Και όποιον πιάσεις ότι παρανομεί σκοπίμως, πάρ' του την άδεια. Ή βάλ' τον φυλακή. Ή βάλ' τον ένα εξοντωτικό πρόστιμο. Ξέρετε με τι ταχύτητα θα τρέξουν οι αδειοδοτήσεις σε κλάδους που μπορούν να πάρουν απόλυτα την ευθύνη. Αυτό βέβαια αφορά και το δικό σας κλάδο. Το λογιστή. Όταν αναθέτεις το λογιστή να σε συμβουλέψει οικονομικά, ο λογιστής πρέπει να έχει ευθύνη. Όχι να συνεργάζεται με τον ιδιώτη σε βάρος του κράτους, αλλά είναι συνεταίρος του κράτους στην προσπάθεια εξυπηρέτησης του ιδιώτη. Για να έχουμε και ταχύτητα. Και ας ανέβει η τιμή του λογιστή. Και να ανέβει η τιμή του λογιστή, η αμοιβή, το όφελος τελικά της οικονομίας και του ιδιώτη θα είναι πολύ μεγαλύτερο. Σας λέω δύο χαρακτηριστικά παραδείγματα. Αυτό αλλάζει πλήρως η φιλοσοφία λειτουργίας του κράτους. Κάτι που το ζητάει η έρευνα. Δηλαδή να περάσουμε σε μια σχέση εμπιστοσύνης. Ότι η πολιτεία εμπιστεύεται τους ανθρώπους που τους αναθέτει ρόλους. Όταν όμως αυτοί που έχουν ρόλους πιστοποιημένους τους καταπατούν, τότε αυστηρά έρχεται η πολιτεία να τιμωρήσει αυτούς που έχουν παρανομήσει. Πάμε σε ένα άλλο ζήτημα που σχετίζεται επίσης με το κράτος και είναι η δικαιοσύνη. Υπάρχουν 180.000 εκρεμείς φορολογικές υποθέσεις μεταξύ ιδιωτών ή ιδιωτικών επιχειρήσεων και του κράτους. 180.000 υποθέσεις. Τώρα δεν ξέρω αν φεύγω από τον χρόνο, αν σας καθυστερώ, να συντμήσω. 180.000 υποθέσεις οι οποίες αν εκδικάζονταν αύριο και κερδίζονταν όλες από το δημόσιο, θα εισέπρατε το δημόσιο πάνω από 5 δις. Επειδή όμως εκκρεμωδικούν κατά μέσο όρο μία δεκαετία, όταν επιδικαστούν ακόμα και αν κερδίσει το δημόσιο, στατιστικά το όφελος που επιτυγχάνει το δημόσιο στο τέλος αυτού του δικαστικού, του δικανικού κύκλου είναι περίπου 1,1 δις.
Μία πρόταση είχα κάνει προεκλογικά, την οποία την επαναλαμβάνω και τώρα συχνά, για τη λεγόμενη δικαστική φορολογική αμνηστία. Δηλαδή, εάν το κράτος θέλει να πάρει τώρα ζεστό χρήμα, να φωνάξει τις επιχειρήσεις που έχουν διαφορά και να τους πει δώστε μου κας επιτόπου το 35% της οφειλής σας και κλείνουμε την υπόθεση και τη βγάζουμε από το πινάκιο της δικαιοσύνης. Ποιοι ωφελούνται? Ωφελείται η δικαιοσύνη, διότι ελαφρύνεται το βάρος των υποχρεώσεών της, άρα δικάζει γρηγορότερα και καλύτερα τις υποθέσεις που επιμένουν να δικαστούν. Αυτό εξαρτάται από τον αντίδικο. Που επιμένουν να δικαστούν. Δεύτερον, ωφελείται το κράτος γιατί παίρνει ζεστό χρήμα χωρίς να βάζει φόρους. Και ωφελούνται και οι επιχειρήσεις οι οποίες πληρώνουν για να τελειώνουν, για να μπορέσουν να κάνουν ένα υγιή επιχειρηματικό και αναπτυξιακό προγραμματισμό. Ήταν μια ιδέα η οποία συζητήθηκε και ελπίζω να ευοδοθεί εφόσον συντρέξουν οι προϋποθέσεις. Ανεργία. Στην ανεργία έχουμε τη δημιουργία ενός νέου προλεταριάτου στην Ελλάδα ανέργων επιστημόνων. Δηλαδή δεν είναι μόνο η αύξηση του ποσοστού της ανεργίας των νέων σε σχέση με το σύνολο, αλλά έχουμε και μεγάλο ποσοστό ανέργων επιστημόνων μέσα στους άνεργους νέους. Αυτό κατά τη γνώμη μου οφείλεται σε ένα στοιχείο το οποίο το βρήκα μπροστά μου και προσπάθησα να το αντιμετωπίσω στη θητεία μου στο Υπουργείο Παιδείας. Όταν φώναξα τους κοινωνικούς εταίρους και τα Ινστιτούτα που δρούν στον χώρο και ρώτησα να μου πούν ποια είναι τα επαγγέλματα του μέλλοντος, δεν μπόρεσε κανένας να μου δώσει μια ολοκληρωμένη, συγκροτημένη και σε βάθος απάντηση. Διότι αυτό θα πρέπει να είναι το ερώτημα που θα απαντηθεί πρώτα, για να μπορέσουμε μετά να αποφασίσουμε πόσοι θα είναι οι εισακτέοι, σε ποιες σχολές και οι σχολές αυτές ποιες ειδικότητες θα ενθαρρύνουν. Δεν θα κρίνει ο καθηγητής με κριτήριο ιδιοτελές αν το μάθημά του πρέπει να γίνει μεταπτυχιακό ή όχι. Θα το κρίνει η αγορά. Αν το μάθημα αυτό απαντά σε ανάγκες της αγοράς και της αγοράς εργασίας, θα πρέπει να το δώσουμε έμφαση, βάρος. Ούτε θα κρίνει το Υπουργείο Παιδείας ή η Πριτανία πόσους θα δεχθεί ή όχι, ή η τοπική κοινωνία. Ο αριθμός θα προσδιοριστεί με κριτήριο ποια είναι τα επαγγέλματα του μέλλοντος, πόσους γιατρούς θα χρειαστούμε κατά προσέγγιση, πόσους μηχανικούς, πόσους ιχθυολόγους, πόσους παιδαγωγούς, πόσους ψυχολόγους και θα προσεγγίσουμε κατά όσο μπορούμε αυτά τα νούμερα, ώστε να υπάρχει μια συνάφεια του αριθμού των εισακτέων, του αριθμού των αποφύτων και του αριθμού των απορροφηθέντων στην ελληνική, την περιφερειακή ή τη διεθνή αγορά. Διότι τώρα πρέπει να μιλούμε και με τέτοιους όρους. Υπάρχει στην Ελλάδα το Ευρωπαϊκό Ινστιτούτο που κάνει αυτές τις μελέτες στη Θεσσαλονίκη και δεν νομίζω ότι έχει αξιοποιηθεί μέχρι τώρα επαρκώς. Ούτε από τους κοινωνικούς εταίρους, ούτε από τα πανεπιστήμια. Εάν λοιπόν γίνει αυτό, θα πρέπει να γίνουν άλλα δύο πράγματα μέσα σε αυτό. Πρώτον, σωστή διδασκαλία του επαγγελματικού προσανατολισμού στα σχολεία. Και αυτό μπορεί να το κάνετε μόνο εσείς. Δηλαδή, ο καθένας στον κλάδο του να πει ποια είναι τα οικονομικά επαγγέλματα, τι προοπτικές έχει το καθένα. Είναι μια μελέτη που μπορεί να γίνει, κύριε Πρόεδρε, αυτή, ώστε να προσανατολίσουμε τα παιδιά μας που θέλουν να πάνε σε αυτή την κατεύθυνση, σε ποιες ειδικότητες πρέπει να προσανατολιστούν. Και το δεύτερο πράγμα που πρέπει να γίνει είναι η σύνδεση του πανεπιστημίου με την αγορά. Και αυτό μπορεί να γίνει με το διαδικό σύστημα που εφαρμόζεται σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες και στην Αμερική. Δηλαδή η επιχείρηση μπορεί να προσλαμβάνει ακόμα μέσα από το πανεπιστήμιο τους αριστούχους ή το κράτος. Και ένα κομμάτι των τελικών του σπουδών που συνδυάζεται και με πρακτική να είναι ουσιαστικά η προετοιμασία τους για τον ρόλο που θα αναλάβουν την επομένη στην επιχείρηση. Και μέσα από αυτή τη συνεργασία μπορεί το πανεπιστήμιο να εισπράττει και χρήματα που θα ελαφρύνουν τον κρατικό προϋπολογισμό. Γίνεται αυτή τη στιγμή αυτό στο εξωτερικό και το κράτος πληρώνει λιγότερα και ωφελείται περισσότερο από αυτή τη σχέση. Και ωφελούνται και οι εργαζόμενοι, οι νέοι επιστήμονες και οι επιχειρήσεις. Το επόμενο θέμα είναι φορολογία. Προχθές είχα την ευκαιρία σε ένα συνέδριο να καταθέσω μία πρόταση που σχετίζεται και με την συνταγματική αναθεώρηση. Νομίζω ότι αν κάπου πρέπει να εστιαστεί η επόμενη συνταγματική αναθεώρηση, είναι το οικονομικό σύνταγμα. Έχουμε ένα επιτυχές μοντέλο στο άρθρο 107, αν δεν κάνω λάθος, του συντάγματος, που δημιουργεί σταθερό φορολογικό πλαίσιο για την ελληνική ναυτιλία και για τα κεφάλαια εξωτερικού. Αυτό είναι και μία από τις βασικές αιτίες, εκτός των άλλων, που η ελληνική ναυτιλία κατάφερε να επιβληθεί παγκοσμίως
και η μικρή Ελλάδα να είναι ο παγκόσμιος πρωταθλητής σήμερα σε ναυπήγηση πλοίων, σε αριθμό εμπορικού στόλου και σε μέγεθος μεταφερόμενου φορτίου. Ξέρουν ότι έχουν ένα σταθερό φορολογικό πλαίσιο, είναι επαρκώς κινητροδοτικό, τους επιτρέπει να κάνουν και έδρα στην Ελλάδα, ουσιαστικά δίδουν περίπου 250.000 θέσεις εργασίας και όταν τους το επιτρέπει η κατάσταση στη χώρα μας, τους διευκολύνει να φέρουν και κεφάλαια μέσα και να προβούν και σε άλλες επενδύσεις. Αυτή η σταθερότητα θα πρέπει να υπάρχει και για τη μικρομεσαία επιχείρηση και για τη βιομηχανία και για το εμπόριο. Και λέω λοιπόν ότι ο πιο ελαστικός και έξυπνος, ευέλικτος τρόπος για να επιτευχθεί είναι στο Σύνταγμα να περάσει μια διάταξη που να υποχρεώνει την κάθε κυβέρνηση να μην μπορεί να αλλάξει τουλάχιστον για 2 οικονομικά έτη το φορολογικό πλαίσιο που η ίδια θέσπισε. Παράλληλα να δίνει συνταγματική νομοθετική εξουσιοδότηση στον κοινό νομοθέτη, το Σύνταγμα, δηλαδή στη Βουλή, ώστε όταν υπάρχει μια μεγάλη επένδυση που θέλει να έρθει με ευνοϊκότερους όρους και να δημιουργήσει θέσεις εργασίας ή να φέρει κεφάλαιο στην Ελλάδα, να μπορεί να το κάνει. Δηλαδή θέλει μια επένδυση να ανοίξει εδώ 5.000 θέσεις εργασίας. Και δεν έρχεται εδώ γιατί εμείς έχουμε 45% φορολογικό συντελεστή, ενώ η Τουρκία έχει 12%. Να μπορεί να συμφωνήσει η Ελλάδα για τέτοια μεγέθη 10 χρόνια ότι θα έχεις αυτόν τον φορολογικό συντελεστή, έλα στην Ελλάδα, μην πας εκεί. Δημιούργησε θέσεις εργασίας εδώ, φέρε κεφάλαιο εδώ. Αυτό προσδίδει και μια σταθερότητα στο φορολογικό σύστημα και μια ευελιξία στην πολιτεία να εφαρμόσει αποτελεσματικές πρακτικές. Ανάπτυξη και το τελευταίο κεφάλαιο αυτό. Κατά τη γνώμη μου δεν έχουμε απαντήσει ως κοινωνία, ως αγορά και ως πολιτεία σε ένα θεμελιώδες ερώτημα που θα έπρεπε να προσδιορίζει όλες μας τις πολιτικές. Και τώρα ακόμα ακολουθούμε μια συνταγή η οποία είναι εξυγιαντική, σκληρή αλλά εξυγιαντική συνταγή που καταγράφει τα πρώτα θετικά αποτελέσματα, αλλά αυτή είναι η μία διάσταση. Λείπει ακόμα η δεύτερη διάσταση, η αναπτυξιακή διάσταση. Το θεμελιώδες ερώτημα που πρέπει να απαντήσουμε είναι από πού θα βγάλουμε λεφτά. Δεν είναι μόνο ο ρόλος μας να μαζεύουμε τα λεφτά που υπάρχουν στην ελληνική αγορά για να κρατούμε όρθιο και ένα κράτος το οποίο κόντεψε να χρεοκοπήσει. Ο ρόλος μας είναι να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις να παραχθεί φρέσκος νέος πλούτος. Εκεί λοιπόν για να απαντήσουμε πρέπει να δούμε ποια είναι τα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα. Υπάρχει μία μελέτη της McKinsey πρόσφατη, η οποία προέβλεπε την Ελλάδα στα επόμενα 10 χρόνια σε ποιους τομείς μπορεί να επιδοθεί με επιτυχία, κερδίζοντας αν θέλετε προβάδισμα διεθνές. Εκεί μέσα ενδεχομένως κρύβονται και οι απαντήσεις. Δηλαδή είμαστε μια αγροτική χώρα. Δουλέψαμε τη συμβολεακή γεωργία και τις οργανωμένες εξαγωγές. Είμαστε μια χώρα εναλλακτικών πηγών ενέργειας. Προχωρήσαμε τις απλουστεύσεις που πρέπει στο θεσμικό πλαίσιο. Είμαστε μια χώρα ελαφράς βιομηχανίας ή βιοτεχνίας. Απλουστεύσαμε τις διαδικασίες αδειοδότησης, δώσαμε ρευστότητα σε αυτές τις επιχειρήσεις για να προχωρήσουν ή αφήσαμε επιχειρηματίες μέσα από επιδοτήσεις να κλέβουν τις επιχειρήσεις τους για να γίνονται πλούσια τα φυσικά πρόσωπα και μετά να χρεοκοπούν και να μπαίνουν στο άρθρο 99 επιχειρήσεις και να δημιουργείται μεγαλύτερο πρόβλημα ανεργίας. Σε αυτά πρέπει να επιβληθούν κανόνες. Αξιοποιήσαμε το πλεονέκτημα της ναυτιλίας. Παίξαμε με τη διασπορά. Έχουμε 7 εκατομμύρια Έλληνες σε όλες τις δυναμικές αγορές. Δεν υπάρχει κέντρο εξουσίας χωρίς Έλληνα μέσα. Τον αξιοποιήσαμε αυτόν τον Έλληνα για να προωθήσουμε ελληνικές υπηρεσίες, προϊόντα ή εικόνα θετική στο εξωτερικό. Όχι, σας λέω. Όσες προσπάθειες έγιναν ήταν ημιτελείς και έμειναν ανολοκλήρωτες. Τέλος, αξιοποιήσαμε το συγκριτικό πλεονέκτημα της παιδείας και του πολιτισμού. Της παιδείας και του πολιτισμού. Έκανα προσφάτως μία πρόταση στο συνέδριο του Economist για τα μεικτά πανεπιστήμια. Και σοκαρίστηκε λίγο το κατεστημένο το βρετανικό. Έκανε έκτακτη σύνοδο Βρυτάνιων για να με καταγγείλει. Γιατί ως πρώην Υπουργός Παιδείας λέω αυτό. Έχουμε 25 πανεπιστήμια. Ο προϋπολογισμός μας αντέχει να συντηρεί με πληρότητα τα 16. Όποια από τα υπόλοιπα θέλουν, μπορούν κάλλιστα να μετοχοποιήσουν την περιουσία τους και να καλέσουν, δεν λέω ξένους, λέω τα ελληνικά ιδρύματα. Με 49% να βάλουν ρευστό και να αναλάβουν το management, το αναπτυξιακό management. Όχι την επιστημονική εκπροσώπηση που την έχει ο Πρίτανης, το αναπτυξιακό management. Σε υφιστάμενες υποδομές να αναπτύξουν πρωτογενή έρευνα για την ελληνική και την ξένη βιομηχανία που θα φέρει έσοδα και να αναπτύξουν και ξενόγλωσσα τμήματα προσελκύοντας ξένους φοιτητές με δίδακτρα, χωρίς να πειράξουν τη δημόσια δωρεάν παιδεία των Ελλήνων φοιτητών, η οποία κατοχυρώνεται στο Σύνταγμα. Το κράτος δεν θα πληρώσει μία. Θα κερδίσει, θα αξιοποιήσουμε και όλο το πλέγμα ικανών επιστημόνων και του εσωτερικού και του εξωτερικού, θα επαναπατρίσουμε χιλιάδες
Έλληνες ίσως από το εξωτερικό, και θα παράξουμε μια νέα πηγή χρηματοδότησης του ΑΕΠ μας από εκεί που δεν υπάρχει, αξιοποιώντας το μοναδικό συγκριτικό μας πλεονέκτημα που είναι η παιδεία και ο πολιτισμός. Γιατί είναι κακό αυτό? Αν περιμένουμε πρώτα να αλλάξουμε το Σύνταγμα και μετά να φτιάξουμε τα ιδιωτικά πανεπιστήμια και να βρεθεί επενδυτής να επενδύσει εκατομμύρια για να τα φτιάξει, για να είναι ελκυστικά κτλ., θα χάσουμε μια δεκαετία. Αυτό γίνεται στις υφιστάμενες δομές. Αντί να κλείσουμε πανεπιστήμιο, αν θέλετε, το αιμοδοτούμε αξιοποιώντας και τον ελληνικό ιδιωτικό τομέα. Φέτος κάνει 160 εκατομμύρια δωρεές το Ίδρυμα Νιάρχος και επίσης το Ίδρυμα Νιάρχος προσφέρει 450 εκατομμύρια χορηγία για την Εθνική Βιβλιοθήκη. Μέρος αυτού του κεφαλαίου, αν πήγαινε στοχευμένα σε ένα πανεπιστήμιο, θα είχαμε ανατάξει και την ελληνική έρευνα και θα είχαμε βγάλει όλα τα μυαλά που διαθέτουμε μπροστά ως εθνικό πλεονέκτημα. Το οποίο θα παρήγαγε και οικονομικά αποτελέσματα. Και θα άλλαζε πλήρως και τον τρόπο που σκεφτόμαστε και που δρούμε σε αυτή τη χώρα. Κλείνω λέγοντας το εξής. Οικονομικός εθνικισμός. Εγώ πιστεύω ότι αυτό που ζούμε, το έχω πει και δημόσια, δεν είναι μια οικονομική κρίση, μια απλή οικονομική κρίση. Είναι, αν θέλετε, μια νέα Γιάλτα. Έχει έντονα γεωστρατηγικά χαρακτηριστικά όλη αυτή η διαπραγμάτευση και η σύμπλευση ή σύγκρουση συμφερόντων, και αυτό δεν μπορούμε να το αγνοούμε. Ούτε βέβαια μπορούμε να κλειστούμε στο καβούκι μας και να πούμε είμαστε Έλληνες, αγοράζουμε μόνο ελληνικά προϊόντα, διότι ορθώς το επισημαίνεται συναισθηματικά, μπορεί να διαφημίζεται, αλλά συνήθως αυτοί οι οποίοι το διαφημίζουν οδηγούν Mercedes. Και λένε δεν αγοράζουμε γερμανικά προϊόντα μέσα από τη Mercedes τους. Αυτά δεν οδηγούν πουθενά. Αντίστροφα πρέπει να πάμε. Να νιώσουμε ότι εμείς έχουμε πλεονέκτημα και ως κουλτούρα και ως πολιτισμός και ως κοινωνία και ως έθνος σε κάποια θέματα και το πλεονέκτημά μας να το διεθνοποιήσουμε. Μας κάνανε εμάς κριτική στην προσπάθεια διαπραγμάτευσης που κάνουμε με τους Ευρωπαίους και κυρίως με τους Γερμανούς. Ρώτησε ποτέ κανείς τι διαπραγματευόμαστε? Όταν έρχεται ο κύριος Φούχτελ, ο συνάδελφός μου, από τη Γερμανία και μου λέει τα γεωθερμικά πεδία, του λέω ωραία, μέτοχοι εσείς τα γεωθερμικά πεδία, αλλά δέσμευση ότι τα αγροτικά βιολογικά προϊόντα που θα παράγονται εδώ θα απορροφώνται όλα στη λαχαναγορά του Μονάχου. Ποιος κερδίζει? Εμείς που μπαίνουμε σε μια αγορά καταναλωτική 80 εκατομμυρίων και εξάγουμε ελληνικά προϊόντα δίνοντας ψωμί στους Έλληνες αγρότες? Εμείς που κερδίζουμε ως κράτος μέσα από την αξιοποίηση αυτού του πλεονεκτήματος που το έχουμε και που μέχρι τώρα δεν το αξιοποιήσαμε, ή αυτοί? Ενδεχομένως κερδίζουν και οι δύο. Και οι δύο πλευρές βγαίνουν κερδισμένες. Αλλά εμείς μπορούμε να αξιοποιήσουμε χωρίς απώλεια εθνικής κυριαρχίας και με έξυπνη πολιτική ένα πλεονέκτημα το οποίο μέχρι τώρα δυστυχώς δεν το αξιοποίησαν άλλοι σε αυτή τη χώρα, πλην δύο κατηγοριών. Των Ελλήνων επιστημόνων που έφυγαν στο εξωτερικό και διέπρεψαν και των Ελλήνων εφοπλιστών που έγιναν η πρώτη δύναμη παγκοσμίως. Αυτό πρέπει να το γενικεύσουμε. Και όλα τα μοντέλα που έχουν επιτύχει πρέπει να τα περάσουμε και στους άλλους χώρους. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω το Οικονομικό Επιμελητήριο για την σημερινή αφορμή που μας δίνει, τον κύριο καθηγητή για την έρευνα που δημιουργεί τα ερωτήματα που μας συγκλούν να τοποθετηθούμε, και να πω ότι εν τέλει αυτό χρειάζεται για να αρχίσει και η κοινωνία, πολιτικούς και κόμματα, να τους βαθμολογεί όχι με κριτήριο αν έβρισαν ή πόσο έβρισαν τον αντίπαλό τους, αλλά με κριτήριο του τι πρότειναν, τι παρήγαγαν την επομένη των εκλογών όταν πήραν την εξουσία να την διαχειριστούν και τι θετικό αφήνουν ή τι αρνητικό αφήνουν πίσω τους όταν εγκαταλείπουν την εξουσία. Με τέτοια κριτήρια, αν λειτουργήσουμε και στο πολιτικό σύστημα αλλά και στην αγορά και την κοινωνία, πιστεύω ότι θα έχουμε επιτύχει το σκοπό μας. Ευχαριστώ πολύ.